Οφιλία! Είδα πρόσφατα στο Λονδίνο με τον σύζυγό μου από εδώ τον Άμλετ του Πίτερ Μπρουκ στο National Theatre. Δηλαδή, εγώ έβλεπα, ο Γιώργος κοιμότανε. Την Οφιλία την είδα. Ήταν μία που τσίριζε, μετά πνίγηκε και μετά ξανακοιμήθηκα. Ήταν η Ελένα Μπόναμ Κάρτερ αυτή που τσίριζε, πληκτικέ άνθρωπε. Σοβαρά? Πώς τα έπαιξε η συνάδελφος Ελένα? Κοίτα, νομίζω πως ήταν λίγο υπερβολική. Εγώ αν σκηνοθετούσα, γιατί έχω την τρέλα του σκηνοθέτη μέσα μου. Ναι, έχει και αυτή την τρέλα η αδερφή μου. Θα την καθοδηγούσα να το παίξει πιο εσωτερικά. Αχ, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Καθοδηγήστε με. Το έχω πολύ ανάγκη. Αμάν, η Κουλή θα παίζει και η Κουτσή θα σκηνοθετεί. Τι άλλο θα δούμε εδώ μέσα? Κάντε εσείς τη δουλειά σας. Δεν σας πειράζει να ανοίξω την τηλεόραση που έχει πανάθα ένα κρίσιμο αγώνα, Να. Εδώ είναι δεντρολίβανο για θυμητικό. Θυμήσου αγάπη μου να ζεις. Εδώ είναι πανσέδες για να με συλλογίζεσαι. Αμάν, το πιστεύεις αυτό κατά κουζίνα? Όχι, εσύ το πιστεύεις αυτό κατά κατίνα? Έμπαινε μεγάλε, ξεσκισέ του στα βάρδουλα. Εδώ μάραθο για σένα. Για καμπανάκια. Για σένα πήγανο. Σορκισμένη στον απίγανο. Πέγγι πως λένε, πάρ' το πάλι από την αρχή και ξεκίνα με κραυγή. Πάνε τα τύμπανα, πάνε και τα κλαρίνα. Τώρα θα είναι η αστυνομία. Αυτή τη φορά θα τους πω να τους συλλάβουν όλους.